Ποιο το όνομα? Είναι Μαρία μου, βέβαια. Το όνομα σου. Μαρία Μιτσικά, κατηγορία rookies, ομάδα γυναίκα-γυναίκα. Napa Games. Προγραμματικά Napa Games. Οκ. Έχουμε τα κιλά εδώ. Dumbbells 5-5. Παρά 15 που να ξεκινήσει μετά. 5 κιλά. 10. Πάρτες ασφαλείες, έχει ασφαλείες. Ετοιμάσου, μετά ακούμε, ας τα κάτω. Θα σου πω 3-2, όταν σου πω πάμε τότε να τα πιάσεις, εντάξει. Και Μαρία μου, με πιάζεσαι. Σιλβία, κάμε. Πάμε. Ναι, μετράς. Έτσι που να της δώσεις καμιά οδηγία, να άμα χρειάζεται κάτσεις να πίσω. Εντάξει, έλα τράβα. Πού πατάω... Πού δαμε. Και μετά εμείς το... Ένα, πάμε! Μπράβο, πάμε για 8 burpees. Ένα, 2, κάτι οπότε, έτσι μπορούμε να πάμε και χαλάρωσουμε. Χαλάρωσουμε μας αυτό. Χαλάρωσουμε. Θα δούμε πιο χαλαρή, μπράβο. 5, 6, Όπα, αυτό είναι. Πάρε ανάσες. Πάρε λίγο τζόγα να πνέ. Πόση ώρα είμαστε? Στα 2 σχεδόν. Πολλά καλά, πάμε. 1, 2, 3, κατέβα στα δοκιά σου πιο γρήγορα, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Είναι στην ίδια πλευρά, εντάξει. 1, μπράβο. Και χαλάρωσε, μπράβο, πάμε. 2, αυτό είναι, πάμε. 3, έτσι, ξαπότα κάτω, έτσι, 4. 5. Ανάπνε. 6, ακόμα 2, παίρνει από πάνω. Μπορείς να κάνεις και step. 7. Άμα κουράστηκες κάμε step. Πετάχτου. Μπράβο, Μην ξεχνάς. Έλα, πάμε! Κυρίω μου, πάμε! 7 λεπτά. Ακόμα 4 λεπτά. Πόσα ώρα κάνουμε? Όσα πολλά, όσα κάνουμε. 6, Και ακόμα και όλα 4 λεπτά. Έχει άλλο 4. Είναι στο τρίτο. 9, πάμε 10, 11, Άμα κάνουμε 5 καλά είναι. 13, Έτσι υπολογίζω. 14, 15, 16, πάμε, 12 Κυριακούς, έλα. Πάμε, είμαστε στα 3-20, πάμε. 1, 2, 3, πάμε. 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, όπα, πάμε, πέσε, έτσι, καλά δώσε να πέρασετε, 1, πάμε, 2, πολλά καλά, πάμε, Μαρία μου, μπορείς να περνάς. 3, πάμε, μπορείς να κάνεις και στέπα, Ναι, 4, για να μην κουράζεσαι. Μπράβο. μπράβο, πάμε, 5, Μπράβο, παίρνει αναπνοές. 6, 7, όπα, ακόμα ένα πάμε. 8, έλα, πάμε, πιάστα, κέμπα, καταλαβείς τίποτε, πάμε, 2. 1, 2, 3, μπράβο Μαρία, 4, πάμε, 5, 6, 7, 8, 9, πάμε, 10, πάμε, έχεις το μήνα στο 3 λεπτά να τα βρούμε όλες. 12, ναι, 13, 14, Άλλο 2 γυρούς. 15, 16. Μπράβο, πάμε Μαρία. Πάμε, πάμε, είμαστε στα 5, πάμε. Έλα, εύκα, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Μπράβο, έλα, πέσε. Έλα. Και κάνε step up, μην κάνεις τέτοια. 1. Μπράβο, ξαβόλα, 2. Πέσε κάτω. 3. Πάμε. Να πάει. 4. Πάμε. 6. Αυτό είναι, αυτό μπορείς. Μπράβο. Άκου την μουσική με τρελά! Πάμε, πιάστε 1 λεπτό έχεις, πάμε, 1 λεπτό, πάμε, δώσ' τα όλα, πάμε. Μπράβο, κλείς τα μάτια και πήγαινε. 3. Ετοιμάστε τη λέμε εδώ σε παρακαλώ, πάμε. 7, 8, 9, πάμε. 10, 11, 12, 13, 14, ακόμα 2, 15, 16, με πάνε παντήσεις. άστο, πάμε, να τελειώσεις 20 δεύτερα. 20, πάμε, να τελειώσεις, πάμε. Πάμε, 12 είναι. 1, πάμε, έτσι, γλύωρα. 2, 3, 4, μην το αφήσεις. 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Έλα. Time. Μπράβο ρε Μαρία μου. Ευχαριστώ, δεν πάντησαι τίποτα. Πάντησαι. Έλα να συνεχίσουμε το βίντεο. Ναι. Αλλά αυτό είναι κάτι προπόνηση που να τραβήσει. Έλα. Αν δεν το αποδείξεις θα είναι ξανά. Εντάξει. Παρέα μου έλα κοντά, μείνε τα web και εδώ. Να σου πω. Βάλε τα φυσιάς. Μαρία, πρέπει να φέρεις την κότα. Από ήλιος το αυτοκίνητο. On the light again. Πριγονίδη. Δυόμιση, 15. Έχω την ώρα. 8-29. Ετοιμάσου.
θα λέει να με βιαστείς φερτείς να βρει. Είναι από τα πλάγια. Αμέ. Πάμε, λέγω. Πάμε κάτω, λίστα το διάλειμμα. Μπράβο, ετοίμαμε τώρα. Πάμε, οπ, έτσι, ετοίμαμε. Έτσι, πάμε, ωραία. Πάνε πόδια και πάμε πάνω. Μπράβο! Άντε. 9-19. Το σταυρό 10 που είμαστε πάμε, ναι. Περίμενε, σε να πεις τα λίγα το 10. Να δείξω τα κιλά. Πέντε. Μόνο πίσω από πιο πιο. Εντάξει. Όχι, στο 10, στο 11, στο πάνω, θα το πάρουμε νέμι. Και προς το τέλος θα πάμε και παραπάνω. Άντε, πάμε. Περίμενε. Άντε, πήγα την πέτυση, σου αρέσει.